Γεια σας παιδιά, Τράζ εδώ. Καλώς ήρθατε σαν να ακούμε ένα βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε μια σειρά που μιλάω σε ποδόσφαιρο, δηλαδή με τα γραφικά νέα και τέτοια. Απλώς σήμερα να κάνουμε το Football News που μιλάω τι έχει ο ποδοσφαιριστής και αυτά. Και τα γραφικά νέα θα πάει το Σάββατο. Οπότε, ναι, ξεκινάμε. Πάμε στο βίντεο. Ξανά έλεγα, ο Ρόμεσον είναι right winger και left winger. Οπότε ναι, γίνεται να την πάρει τη θέση ο Τσιμίκας. Τώρα, μετά, ο Νεϊμάρ έχει τραυματιστεί full άσχημα, δηλαδή δεν ξέρω, έχει σπάσει το πόδι του, έχει βγει κρέας, έχει τραυματίσει τον αστράγαλο, δεν ξέρω τι έχει γίνει, που πιθανόν μπορεί να κάνει retire την καριέρα του. Δεν ξέρω, πάντως αυτός δεν έχει, άμα κάνει retire, κάνει. Ο Νεϊμάρ θα είναι 12 μήνες εκτός, οπότε δεν ξέρω, θα μάθουμε νέα από τον γιατρό του. Επόμενο είναι ο Χαζάρ. Ο Χαζάρ έχει κάνει retire από το ποδόσφαιρο επειδή το ανακοίνωσε και ο ίδιος ότι έχει βαρεθεί να πάει σε άλλο σύλλογο. Δηλαδή σε κάποια νέα ομάδα όπως η Al Hilal και κάποιες άλλες αμερικάνικες ομάδες όπως η Inter Miami και αυτές οι ομάδες. Βαρέθηκε και είπε, ας κάτσω να παίξω στο σπίτι μου ηλεκτρονικά παιχνίδια. Και οπότε έκανε retire και λογικά το Χαζάρ μπορεί να το δούμε ποτέ στο ποδόσφαιρο ή μπορεί να το δούμε σαν coach. Και τώρα που είπα coach, η Al Hilal θέλει να αγοράσει τον Ιμπραήμοβιτς σαν προπονητή, γιατί ο Ιμπραήμοβιτς έκανε retire από την AC Milan σαν ποδοσφαιριστής και τώρα επιστρέφει στο ποδόσφαιρο σαν προπονητής. Οπότε ο Ιμπραήμοβιτς δεν ξέρω αν θα δεχτεί τα 150 εκατομμύρια που θα του δώσει η Al Hilal, οπότε ναι. Το επόμενο είναι ότι ο Εμπαπέ μπορεί δηλαδή να πάει στην Liverpool αντί για τη Real Madrid. Όπως ο Jurgen Klopp έχει συμφωνήσει με τον Αντσελότη να γίνει αυτή η μεταγραφή. Πάντως έχει συμφωνήσει να γίνει αυτή η μεταγραφή. Πάντως ο Εμπαπέ λέει ότι στο τέλος αυτή τη σεζόν θα φύγει. Και αυτό ήταν μάγκες μου το βίντεο, αυτά ήταν τα Football News. Γράψτε μου αν θέλετε κι άλλα σειρά που κάλεσε και άλλες σειρές που θα έχει σειρές. Οπότε ναι, κάντε ένα subscribe να φτάσουμε στους 200 subscribers, ένα like να φτάσουμε στους 30k likes και καμπανάκι. Πατήστε το καμπανάκι, με χάνετε καμιά άλλη ειδοποίηση, οπότε θα ανεβάζω ένα βίντεο. Οπότε το λέμε στο επόμενο επεισόδιο που θα είναι τα μεταγραφικά νέα και οπότε από μένα peace.